Γεια σας παιδιά, σήμερα θα πάω να ανοίξω τα 5 free legendary Stardrops. Τα θέλω πάρα πολύ. Θέλω να δω αν θα μου δώσουν κανέναν καινούριο παίχτη ή θα μου δώσουν βλακίες όπως το Mega Pig. Ξεκινάμε, θα πάρω αυτό πρώτα. Περιμένω να ανοίξει. 3, 2, 1. Παίχτη. Όχι, Star Power του Mortis. Χάλια. Έχω άλλα 4. Αυτό. 3. Τι 3, δεν έχει μπει καν. 3, 2, 1. Έλα, τι skin της Jessie ρε φίλε. Είναι και χάλια. Είμαι πάρα πολύ άτυχος. Έχω άλλα 3. Ελπίζω να μου δώσουν κάτι καλό. Θα πάω να τα ανοίξω και στο άλλο account μου. Δεν πολύ παίζω. Μόνο να τα ανοίξω έτσι για πλάκα. Και αν μου δώσουν παίχτες δεν θα παίζω σε εκείνο το account. Βλακεία θα δώσω πάλι. Το είπα. Άμα είμαι άτυχος. Έχω άλλα 2. Είμαι τόσο γκαντέμις. Τι skin του Καρλ τώρα. Τι είναι αυτό. Το χειρότερα 5 legendary Stardrops που έχω ανοίξει. Άλλο ένα. Ναι, skin του El Primo φυσικά. Είμαι ο πιο άτυχος όλου του κόσμου. 5 legendary Stardrops. Ό,τι να είναι. Πάω και στο άλλο μου account. Για να δούμε αν θα μου δώσει κάτι καλό στο αυτό το account. Ναι, εντάξει, collect. Έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω. Πάω στο shop. Star Power του Brock. Το τέταρτο να δούμε. 3, 2, 1. Τι ελμαγιοντρόμο. Το τρίτο πάλι skin θα δώσει. Άμα είμαι γκαντέμις τώρα εντάξει. 3, 2, 1. Άρτη! Παιδιά, Άρτη! Άρτη, παιδιά! Άρτη! Παιδιά, πήραμε Άρτη! Είμαστε κολόφαρδοι. Να δούμε και το δεύτερο. Καλά, ούτως ή άλλως τι χαίρομαι. Δεν παίζω σε αυτό το account. 3, 2, 1. Παίχτης. Νάνι. Σκίνι παίχτης. Ωραία, πήραμε και Νάνι. Τέλεια, να δούμε και το άλλο. Το τελευταίο. Το τελευταίο legendary Stardrop για σήμερα. Και αυτό θα το πατήσει ο αδελφός μου. Καλησπέρα παιδιά. Άμα ακούγεται. 1, 2, 3. Star Power του Colt. Δεν με νοιάζει, πήρα αρτή. Ο αδελφός μου πέτυχε Γκρόμ, Άντζελο, Τσακ, φτά, δεν θυμάμαι. Και μπι μου λέει. Εγώ πήρα Νάνι και αρτή. Θα παίξω μία με αρτή πρώτα. Δεν παίζω καθόλου σε αυτό το account. Οι άλλοι γιατί βάζουν ακόμα like. Έχει τελειώσει αυτό που κάναμε. Είναι τέλειος ο αρτή. Σε έβαλα dislike. Καλά τους έκανε. Επειδή είμαι καλύτερος. Happy Nation. Living the happy nation. Τέλεια, easy win. Θα παίξω μέχρι να τον πάω rank 10. Challenge. Rare.
Να δούμε και το άλλο. Super rare. Όλα coins. Ή δεν θα κάνω το challenge, θα μπω να παίξω rank. Ρε, σε αυτό με bronze 1, είμαι νουμπάς. Σε αυτό το account δεν έχω παίξει καθόλου rank. Αυτό θα πάω να παίξω τώρα. Θέλω να ανεβάσω τον RT όμως. Τον πήγα power 6. Έχω Sandy, το ξέχασα. Έχω και As. Πάω να ανεβάσω λίγο και τον Nani. Πάω να παίξω μία με Nani, knockout. Γιατί παίζω με auto attack. Εντάξει, το σκότωσα άλλος. Καλά, easy win θα πάρουμε αφού είμαστε παιχταράδες, το ξέρετε. Με τη super τον σκότωσα ρε. Γιατί βάζω dislike. Πάρτε dislike. Είμαι toxic. Star player ήμουνα, το είδατε. Χταράς είμαι. Μπορώ να παίξω, να δω. Θα ανεβάσει, μπορώ play. Έχω Sandy ανεβασμένη. Sandy θα πάρω. Ή Dynamite. Dynamite τον πήρε ο άλλος ρε φίλε. Και θα έκανα Μοντέλα. Άμα δεν ξέρετε τι είναι το Μοντέλα, να σας γράψει κάποιος άλλος στα σχόλια. Την καθυστέρησα. Ψυχοπαθής everyday, ψυχοπάθιαν. Ψυχοπαθής everyday, ψυχοπάθιαν. Πέθανα. Καλά, εντάξει, το πιο εύκολο win που έχω πάρει ποτέ στη ζωή μου θα είναι αυτό. Relax. Εντάξει, έβαλα dislike έτσι γιατί μ' αρέσει. Πάει το quest. Credits για την Viper, τι θέλω με την Viper, είναι τραχαρντέρικη. Πόσα coins έχω? Gems, τι coins λέω. Πόσα gems θέλει η Viper? Στο μεγάλο μου account δεν έχω Viper, εδώ τόσο νουμπάς είμαι. Πάμε και στο επόμενο rank mode. Match. Bounty. Καλά, εντάξει, πλάκα κάνω bounty την bounty. Τώρα θα παίξω με Dynamite γιατί είμαι tryharder. Τι είναι bronze ο άλλος, εγώ δεν είμαι καν bronze. Πιου, γιατί το έκανα αυτό? Ήδη πρέπει να πεθάνω. Πιου. Ένας Mortis. Πιου. Γιατί δεν κάνει ο Dynamite με auto attacks? Καλά, αρκούδης θα με σκοτώσει εμένα, τόσο νουμπ είμαι. Εντάξει, easy win είναι αυτό, εντάξει τώρα. Super rare, super rare.
Γεια σας παιδιά, άμα σας άρεσε το βίντεο πατήστε like, να δούμε τι στο καλό θα πάρουμε και μετά τα λέω αυτά. 1000 coins. Τώρα τα ξαναλέμε. Άμα σας άρεσε το βίντεο πατήστε like, κάντε εγγραφή και γράψτε μου στα comments τι άλλο βίντεο θέλετε να κάνω. Bye!